Θα ήθελα εκ μέρους του ΚΜΟΚ να σας ευχαριστήσω θερμά για ακόμα μια φορά για την ευαισθησία που δείχνετε αναφορικά με το θέμα της πρόληψης και αντιμετώπισης του εκφοβισμού και τη στήριξη του Lead Without Bullying. Σας θυμάμαι ακόμα για το ιδιαίτερο ενδιαφέρον που είχατε δείξει για την πρωτοβουλία αυτή το 2018, επισκεπτόμενος στο περίπτερο του Lead Without Bullying του ΚΜΟΚ στη Θεσσαλονίκη, στη Διεθνή Έκθεση. Γι' αυτό είναι μεγάλη μας χαρά και τιμή που το γνήσιο ενδιαφέρον σας αποτελεί βάση για μια θεσμική συνεργία, καθώς επί της δικής σας υπουργείας υπογράφεται αυτό το μνημόνιο. Αποτελεί έναν ακόμα κρίκο στην αλυσίδα των πρωτοβουλειών σας για να προαχθούν οι αξίες του ανθρωπισμού σε όλα τα επίπεδα. Με το ίδιο ενδιαφέρον προσδοκούμε την υλοποίηση αυτού του μνημονίου με τη σύσταση μιας ομάδας εργασίας, ενός ανοιχτού διάβλου επικοινωνίας για να πετύχουμε τους στόχους που συμφωνήσαμε σήμερα. Άμεσα θα μπορούσε να υπάρξει μια συντονισμένη προώθηση των μηνυμάτων πρόληψης και αντιμετώπισης του bullying στους αθλητικούς χώρους με τη σχετική αφίσα του Lead Without Bullying και θα θέλαμε να γνωρίζετε ότι ως οργανισμός είμαστε δίπλα σας για να συμβάλλουμε σε οποιαδήποτε αθλητική δράση προάγει αξίες όπως ο σεβασμός στη διαφορετικότητα, η αλληλεγγύη και το αναφέρετο δικαίωμα της ευχαρίστησης που όλα τα παιδιά και οι νέοι άνθρωποι δικαιούνται να αποκομίζουν από τους χώρους που αθλούνται και εκπαιδεύονται. Το κοινό μας μήνυμα είναι καμία ανοχή στον εκφοβισμό σε όλες τις εκφάνσεις. Σας ευχαριστούμε και πάλι, διότι ενδυναμώνετε αυτή την κοινωνική συμμαχία που απαιτείται για την πρόληψη και την αντιμετώπιση του φαινομένου του εκφοβισμού.